Είμαι πολύ μεγάλος γι' αυτά. Όπα, να κουβαλάω. Γιατί άμα έχεις τέτοια εργαλεία για να παίζεις, δεν μεγαλώνεις ποτέ. Έτσι δεν είναι? Γεια χαρά σε όλους, παιδιά. Εγώ είμαι ο Γιάννης, χομπίστας και λάτρης της 3D εκτύπωσης. Τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με όλο τον ειδών τους εκτυπωτές, αλλά κυρίως με εκτυπωτές ρητίνης, γιατί αυτό που γουστάρω περισσότερο είναι να φτιάχνω φιγούρες οι οποίες να έχουν την απόλυτη λεπτομέρεια και μετά να τις βάφω. Σήμερα όμως δεν θα ασχοληθούμε καθόλου με βαψίματα και τεχνικές βαψίματος, γιατί σήμερα μόλις παρέλαβα αυτό το καινούριο εργαλείο, το οποίο μου του έστειλε η Anycubic και ανυπομονώ να το ανοίξω. Λοιπόν, πάμε να το ανοίξουμε στα γρήγορα και τα λέμε στην πορεία. Πάμε να κάνουμε γρήγορα το unboxing χωρίς καθυστερήσεις, αλλά νομίζω ότι πρέπει να σταθώ λίγο στη συσκευασία, γιατί πραγματικά η Anycubic ξεπέρασε τον εαυτό της. Μιλάμε για μια άριστη δουλειά. Το κουτί ήρθε θωρακισμένο, γεμάτο με φελιζόλ, που κρατά τον εκτυπωτή απόλυτα προστατευμένο από κραδασμούς και χτυπήματα κατά τη μεταφορά. Βγάζοντας τον από το κουτί, η πρώτη εντύπωση σε κερδίζει αμέσως. Η ποιότητα κατασκευής του Photon P1 δείχνει εξαιρετική. Τα υλικά του στιβαρά, το φινίρισμα πολύ προσεγμένο και νιώθεις αμέσως ότι πρόκειται για ένα premium δεμένο μηχάνημα και όχι μια φτηνή πλαστικούρα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που η Anycubic μου το έστειλε δωρεάν για να τρέξω τις δοκιμές αυτές. Σε μένα. Μέχρι τώρα δεν είχα καμία σχέση με το YouTube και τα social. Δεν είχα κάνει ποτέ review ή unboxing. Για την ακρίβεια, παιδιά, αυτό είναι το πρώτο βίντεο που φτιάχνω. Όμως η πρόταση της Anycubic να συμμετέχω στο πρόγραμμα δοκιμών για το Photon P1 ήταν η τέλεια ευκαιρία για να ξεκινήσω το κανάλι. Με αφορμή λοιπόν το Photon P1 Performance Lab, ξεκινάμε δυνατά και θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο με reviews, unboxing, συγκριτικά test, αλλά κυρίως με τη διαδικασία εκτύπωσης της ρητίνης, φιγούρες, τεχνικές βαψίματος και ό,τι άλλο γουστάρουμε. Αν λοιπόν σε ενδιαφέρει ο κόσμος στο 3D printing, συντονίζω και εσείς στο κανάλι που ξεκινάει τώρα, γιατί νομίζω ότι θα πούμε πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα και για το συγκεκριμένο εκτυπωτή, αλλά και γενικά για το χόμπι της φιγούρας στην πορεία. Λοιπόν, πάμε να τον βάλουμε τώρα στην πρίζα, γιατί τον έχω 2 μέρες μέχρι να τραβήξω όλα τα βιντεάκια αυτά και δεν μπορώ άλλο. Θέλω να τον δω να δουλεύει, να δω τι μπορεί να κάνει στην πράξη. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να διαλέξουμε ρητίνη εδώ τώρα από το χαμό που γίνεται. Όχι. Όχι. Αυτή θα πάω. Ωραία, παιδιά. Τελειώσαμε με τα διαδικαστικά και τώρα είμαστε έτοιμοι να τον βάλουμε να τυπώσει. Η διαδικασία ήταν πάρα πολύ εύκολη. Πρέπει να μου πήρε γύρω στα 10 λεπτά. Να τον βγάλω από το κουτί, να τον βάλω στην πρίζα, να το συνδέσω στο δίκτυο και στην εφαρμογή της Anycubic και απλά να βάλω 1 λίτρο ρητίνη μέσα. Πήγα να του κάνω level, αλλά δεν με άφησε να το κάνω level. Μου λέει ότι δεν χρειάστηκε από το μενού. Οπότε πάμε τώρα στην εφαρμογή εδώ της Anycubic για να πετάξουμε τα αρχεία μέσα, να δούμε τι θα τυπώσουμε. Εδώ σε αυτό το σημείο να πω ότι η Anycubic ήδη μου έχει στείλει κάποια αρχεία τα οποία θέλει να εκτυπώσω για τις δοκιμές, τα οποία είναι έτοιμα, δεν θα τα τοποθετήσω εγώ, ούτε θα βάλω support, ούτε θα πειράξω κάποιες ρυθμίσεις. Απλά θα τα πετάξω μέσα, θα τα κάνω drag and drop μέσα στην εφαρμογή και θα τα στείλω στον εκτυπωτή. Πάμε να πετάξουμε το πρώτο. Ωραία. Το αρχείο είναι αυτό εδώ. Να δούμε λίγο τα layers, να τα πιάσουμε από την αρχή. Εδώ κάπως έτσι θα είναι η διαδικασία που θα εκτυπωθεί. Τέλεια. Πατάμε Remote Print στην Anycubic. Εγώ θα τα επιλέξω όλα και θα πατήσω Start. Ok. Αυτό που θέλω να πω εδώ είναι ότι το συγκεκριμένο τεστ, η φιλοσοφία του είναι αυτή. Βάζω τον εκτυπωτή στην πρίζα, πατάω print και περιμένω να πάρω το αντικείμενο έτοιμο.
Τώρα κάνει τη διαδικασία να το στείλει στο κομπιούτερ. Θα κλείσω για λίγο, να πάω να τα σετάρω, να πιάσουμε και όλα στο πλάνο την πρώτη φορά που θα κατεβαίνει για να τυπώνει. Πάμε. Σε αυτό το σημείο το αρχείο κατεβαίνει στον εκτυπωτή για να όταν ολοκληρωθεί η διαδικασία θα ξεκινήσει η εκτύπωση. Ας ρίξουμε μια ματιά τώρα στο time-lapse από την κάμερα του εκτυπωτή, η οποία δεν είναι και τόσο καλής ποιότητας, αλλά για να παρακολουθείς την εκτύπωσή σου απομακρυσμένα από το κινητό σου είναι ό,τι πρέπει. Αυτό που μόλις εμφανίστηκε στην οθόνη είναι η καμπύλη, είναι το διάγραμμα από το Smart Monitoring που κάνει και είναι η καμπύλη των πιέσεων, την οποία θα την εξηγήσουμε αναλυτικότερα στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν παιδιά, η πρώτη εκτύπωση είναι έτοιμη. Πάμε να βάλουμε τα γάντια μας να δούμε τι κάναμε. Οπα. Από ό,τι φαίνεται έχει βγει ολόκληρο. Ωραία. Πάμε να δούμε πόσο εύκολα θα βγει τώρα αυτό. Ή θα μας βασανίσει. Όχι. Εντάξει. Βγήκε πανεύκολα. Και χωρίς κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ο εκτυπωτής τυπώνει ασταμάτητα. Πρέπει να το έχω κάνει γύρω στις 40 ώρες εκτύπωσης μέσα σε 3 μέρες. Έχουμε μαζέψει αρκετό υλικό, οπότε στα επόμενα βίντεο θα το βάλουμε κάτω, να το συγκρίνουμε, να το αναλύσουμε λίγο, να μιλήσουμε για τα τεχνικά χαρακτηριστικά και τις αναβαθμίσεις που έχουν γίνει στον εκτυπωτή και να δούμε τι αποτέλεσμα μπορεί να μας δώσει και πόσο εύκολα. Οπότε, μέχρι τότε, ρίξε καμιά ιδέα κάτω στα σχόλια, πού θέλεις να επικεντρωθούμε περισσότερο, τι θέλεις να δούμε και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!